Επικοινωνείτε για ένα χρονικό διάστημα, όλα πηγαίνουν μία χαρά, η επικοινωνία είναι άψογη, όμως κάθε φορά που της προτείνεις να βγείτε, όλο και κάτι συμβαίνει, όλο και μία δικαιολογία εμφανίζεται ανάμεσά σας. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το επικοινωνούμε συχνά, όμως αποφεύγει να βγούμε ραντεβού. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Όταν επικοινωνείς με μια γυναίκα που σου αρέσει είτε μέσω Facebook, είτε μέσω SMS, είτε μέσω τηλεφώνου, από κάποιο σημείο και μετά αποφασίζεις να της προτείνεις να βγείτε γιατί αυτό είναι το φυσιολογικό. Ωστόσο, όταν εκείνη μπαίνει στη διαδικασία και είτε αρνείται είτε φέρνει κάθε φορά μια δικαιολογία, με λίγα λόγια αποφεύγει, τότε το μυαλό σου αρχίζει και παίρνει περίεργες στροφές και αναρωτιέσαι κάποια πράγματα. Αυτό όμως που θα ήθελα να συζητήσουμε αρχικά είναι κάποιες δυναμικές που θα πρέπει να έχεις στο μυαλό σου και να τις σκέφτεσαι κάθε φορά που επικοινωνείς με μια γυναίκα που σου αρέσει και προφανώς θέλεις να της προτείνεις να βγείτε ραντεβού. Η πρώτη παράμετρος που είναι πάρα πολύ σημαντική είναι αν της προτείνεις συνέχεια εσύ πρώτος να βγείτε. Εντάξει, της πρότεινες μία φορά, της πρότεινες 2 φορές, της πρότεινες 3 φορές και είπε όχι. Δεν γίνεται κάθε φορά να κάνεις εσύ το πρώτο βήμα στο να της προτείνεις να βγείτε και εκείνη διαρκώς να αρνείται. Γιατί κάνεις μια επένδυση στην οποία εσύ ο ίδιος δεν παίρνεις κάτι πίσω, ενώ ταυτόχρονα φανερώνεις μια νοοτροπία που μοιάζει σαν να παρακαλάς ή σαν να προσπαθείς διαρκώς να την πείσεις πως αξίζει να ασχοληθεί μαζί σου. Μην ξεχνάς πως και ο δικός σου χρόνος έχει αξία. Η δεύτερη παράμετρος είναι πως συγκεκριμένα στην μεταξύ σας επικοινωνία πάντα είσαι εσύ αυτός που κάνει το πρώτο βήμα να μιλήσει. Να της πεις καλημέρα, να της πεις καλησπέρα, να της πεις ένα σχετικά έξυπνο σχόλιο για να ξεκινήσει μια επικοινωνία μέσω της οποίας προσπαθείς βασικά, και αυτή είναι η αλήθεια, να της προτείνεις ή να την κάνεις να σου προτείνει εκείνη να βγείτε. Δεν γίνεται να επικοινωνείς πάντα εσύ πρώτος. Δείχνει απελπισία και φαίνεσαι δεδομένος. Η τρίτη παράμετρος είναι το κίνητρο που επικοινωνείς μαζί της, ενώ δεν έχετε βγει ούτε ένα ραντεβού. Συνήθως επικοινωνούμε με μια γυναίκα γιατί θέλουμε να εξασφαλίσουμε τις πιθανότητες να βγει μαζί μας ή να την πείσουμε πως είμαστε ενδιαφέροντα άτομα, πως είμαστε τέλειοι, πως είμαστε φοβεροί και πως αν βγει μαζί μας θα περάσει απίστευτα. Δεν λέω να μην δίνεις τον καλύτερό σου εαυτό όταν επικοινωνείς με μια γυναίκα. Όταν όμως επικοινωνείτε συνέχεια, πολύ συχνά, χωρίς να έχετε βγει ούτε ένα ραντεβού, τότε είναι σαν να έχετε σχέση και δεν έχετε ταυτόχρονα. Και δεν είναι κάτι που το θέλεις. Η τέταρτη παράμετρος είναι το τι θα συμβεί από τη στιγμή που της έχεις προτείνει να βγείτε και για άλλη μια φορά σου έχει αρνηθεί. Αν σου αρνηθεί να βγείτε 1, αν σου αρνηθεί να βγείτε 2, αν σου αρνηθεί να βγείτε 3, 1013 και εσύ συνεχίζεις και επικοινωνείς μαζί της πρώτος, δηλαδή της προτείνεις τη Δευτέρα να βγείτε, σου λέει όχι, μετά επικοινωνείς μαζί της πάλι πρώτος την Τρίτη, τότε της δείχνεις ότι είσαι δεδομένος, της δείχνεις ότι είσαι διατεθειμένος να κάνεις τα πάντα για αυτή, χωρίς καν να σου έχει αποδείξει και εκείνη από μεριά της πως αξίζει να ασχοληθείς. Με λίγα λόγια, δεν της αφήνεις χώρο να της λείψεις λίγο και να σε κυνηγήσει και εκείνη και να φανείς ότι είσαι και εσύ πρόκληση. Μην ξεχνάς πως θέλεις να βγεις με μια γυναίκα η οποία θέλει και εκείνη εξίσου με εσένα να βγει μαζί σου. Δεν γίνεται διαρκώς εσύ να επενδύεις πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα σε μια επικοινωνία που εν τέλει δεν οδηγεί πουθενά. Δεν γίνεται δηλαδή να κάνουμε ολόκληρη εκστρατεία για να κλειστεί ένα απλό ραντεβού. Πρέπει να θέλουν και οι δύο εξίσου. Είναι μια προσπάθεια η οποία γίνεται από τη μία πλευρά αλλά και από την άλλη. Ακόμα ένα ζήτημα που δημιουργείται όταν επικοινωνούμε συνέχεια, δηλαδή μπορεί να επικοινωνούμε κάθε μέρα ή μπορεί να επικοινωνούμε μέρα παραμέρα, αλλά η επικοινωνία αυτή, το σαλτάρισμα, να κρατάει 1, 2, 3 ώρες. Χωρίς να έχουμε βγει και χωρίς να έχει εκφραστεί ερωτικό ενδιαφέρον με ουσιαστικό τρόπο, τότε επειδή το μυαλό μας αντιλαμβάνεται την επένδυση χρόνου και προσπάθειας που κάνουμε ως αξία, δηλαδή για να ασχολούμαι με το συγκεκριμένο άτομο τόσο πολύ, τότε το συγκεκριμένο άτομο έχει πολύ μεγάλη αξία για εμένα. Και από τη στιγμή που έχει πολύ μεγάλη αξία για εσένα το άτομο αυτό, ενώ ταυτόχρονα δεν σου δίνει αυτό που θα ήθελες να πάρεις, τότε υπάρχει ο κίνδυνος να φας κόλλημα χωρίς καν να έχει προχωρήσει η συγκεκριμένη επαφή. Γι' αυτό και πολλές φορές μπορεί να σου έχει τύχει ή μπορεί να έχει τύχει σε κάποιο γνωστό σου να φάει κόλλημα με μια γυναίκα χωρίς να έχουν βρεθεί ούτε μία φορά ή να έχουν βρεθεί μόνο 2-3 φορές. Αυτό συμβαίνει γιατί έχει επενδύσει πάρα πολύ χρόνο και προσπάθεια στη συγκεκριμένη γυναίκα, χωρίς βέβαια να έχει πάρει την ίδια ανταπόκριση
πίσω. Στις περισσότερες περιπτώσεις υπάρχουν 4 λόγοι για τους οποίους η γυναίκα επικοινωνεί μαζί σου, μπορεί και να φλερτάρει μαζί σου διαδικτυακά, μέσω τηλεφώνου, μέσω SMS, αλλά να μην βγαίνει ραντεβού ποτέ όταν της το προτείνεις. Οι 4 λοιπόν πιο συνηθισμένοι λόγοι είναι: πρώτον, δεν ενδιαφέρεται. Απλά την κολακεύεις μέσω μηνυμάτων, αισθάνεται καλά και συνεχίζει η συγκεκριμένη επικοινωνία. Ο δεύτερος λόγος είναι πως επειδή την κυνηγάς και την πιέζεις πάρα πολύ, χωρίς να το έχει αποδείξει και εκείνη ότι αξίζει, ενώ εσύ το έχεις αποδείξει, εκείνη δεν επενδύει ουσιαστικά καθόλου χρόνο και προσπάθεια ή την αντίστοιχη προσπάθεια ή χρόνο που έχεις επενδύσει και εσύ, τότε αρχίζεις και θεωρείσαι δεδομένος, απελπισμένος, κάτι το οποίο δεν είναι καθόλου ελκυστικό. Ο τρίτος λόγος είναι πως είναι μπερδεμένη για το τι θέλει από έναν άντρα στη συγκεκριμένη φάση της ζωής της. Ναι, μπορεί να σε θέλει, αλλά με 3 τελείες. Και αυτό το αλλά τα χαλάει όλα. Και φυσικά ο τέταρτος λόγος, που είναι και πολύ απλός αλλά και συνηθισμένος, είναι πως αξιολογεί τις επιλογές της. Με λίγα λόγια, δεν είσαι ο μόνος άντρας αυτή τη στιγμή στη ζωή της που τη διεκδικεί. Όταν επικοινωνείς για ένα χρονικό διάστημα με μία γυναίκα και διαρκώς αποφεύγει να βγείτε ραντεβού, υπάρχουν πολλά μεταμφιεσμένα όχι στην επικοινωνία σου που μπορεί να ακούσεις. Κάποια από αυτά είναι ότι θα το δούμε. Είμαι πολύ απασχολημένη το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Αν είναι, μιλάμε αργότερα ή μιλάμε κάποια άλλη στιγμή, ή το καλύτερο απ' όλα, αν είναι θα σου στείλω εγώ ή αν είναι θα σε πάρω εγώ τηλέφωνο. Όλα αυτά τα μεταμφιεσμένα όχι που ανέφερα ή όλες αυτές οι αρνήσεις δεν σου λένε ξέρεις τι, προσπάθησε περισσότερο. Αυτό που σου λένε είναι ότι χρειάζεται να ακολουθήσεις μια διαφορετική διαδικασία και αντιμετώπιση στην όλη φάση. Όταν λοιπόν επικοινωνείτε για ένα εύλογο χρονικό διάστημα και της έχεις προτείνει 2 και 3 φορές να τα πείτε, αλλά διαρκώς όλο και κάτι βρίσκει, μια δικαιολογία στην οποία στηρίζεται για να μην τα πείτε από κοντά και να μην γίνει ποτέ το πρώτο ή το πολύ το δεύτερο ραντεβού, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία χρειάζεται να θυμάσαι. Ναι, είναι πολλές οι παράμετροι που μπορείς να αντιμετωπίσεις, όμως τα συγκεκριμένα βήματα που θα σου πω είναι κάποιοι κανόνες που θα σε βοηθήσουν να ξεκαθαρίζεις τα πράγματα από την αρχή και κυρίως όχι μόνο να αποκαλύψεις τις δικές σου προθέσεις, αλλά να αποκαλύψεις και τις προθέσεις της γυναίκας. Το πρώτο είναι, αν της έχεις προτείνει να βγείτε και συνεχώς σου αρνείται, μην επικοινωνήσεις πάλι εσύ πρώτος την επόμενη ή τη μεθεπόμενη μέρα. Από τη στιγμή που της έχεις προτείνει 2-3 φορές να βγείτε και εκείνη αρνείται και συνεχίζεις και την κυνηγάς, είναι σαν να της επικοινωνείς ότι ξέρεις κάτι, συνέχισε να μου αρνείσαι γιατί εγώ θα συνεχίσω να σε κυνηγάω. Αν θέλει, ας ξεκινήσει να επικοινωνεί και εκείνη πρώτη. Δεν γίνεται να κάνεις προσπάθεια διεκδίκησης μόνο εσύ. Όχι μόνο δεν είναι δίκαιο και ρίχνεις την αξιοπρέπειά σου, αλλά ταυτόχρονα ασχολείσαι ή πιθανότατα να ασχολείσαι με μια γυναίκα η οποία δεν ενδιαφέρεται. Το δεύτερο, και εδώ θέλω πολύ προσοχή, αν επικοινωνήσει εκείνη πρώτη ή κάνεις το λάθος και επικοινωνείς εσύ πρώτος και σου δείξει ότι θέλει να επικοινωνήσετε είτε μέσω SMS, είτε μέσω τηλεφώνου, είτε μέσω Facebook, με μηνύματα δηλαδή, για πολλή ώρα και για μεγάλο χρονικό διάστημα, τότε μην μπει σε αυτή τη διαδικασία και αρχίζεις πάλι να επενδύεις πάρα πολύ χρόνο σε αυτήν την επικοινωνία. Αυτό που θέλω να σου πω είναι το εξής. Υπάρχει περίπτωση η συγκεκριμένη γυναίκα να θέλει να κρατήσει την επικοινωνία ακριβώς σε αυτό το σημείο που βρίσκεστε. Με λίγα λόγια, αν της έχεις προτείνει αρκετές φορές να βγείτε και σου έχει αρνηθεί και μετά ξαναεπικοινωνήσετε ή επικοινωνήσει εκείνη πρώτη, θα χρειαστεί να της δείξεις πως δεν είσαι διατεθειμένος να συνεχίσεις στο ίδιο επικοινωνιακό μοτίβο. Αν λοιπόν μετά από λίγο που επικοινωνήσετε συνεχίζει και σου μιλάει, κόψτο και πες ξέρεις κάτι, πρέπει να γυρίσω στη δουλειά, αν είναι μιλάμε αργότερα. Θα χρειαστεί εσύ ο ίδιος να της δείξεις με ποιον τρόπο θέλεις να επικοινωνείτε και ότι αν συνεχίσετε να επικοινωνείτε με αυτόν τον τρόπο, τότε πιθανότητα να προχωρήσεις. Τρίτο, μην της προτείνεις για άλλη μια φορά να ξαναβγείτε. Όχι. Αν της έχεις προτείνει 1, 2, 3, ξέρω εγώ πόσες φορές της έχεις προτείνει, αν της έχεις προτείνει ήδη 2-3 φορές και εκείνη έχει αρνηθεί, όχι μόνο μετά θα χρειαστεί και εκείνη να επικοινωνήσει κάποια στιγμή πρώτη, αλλά να σου προτείνει να βγείτε και εκείνη. Γιατί δεν γίνεται να προτείνεις μόνο εσύ. Ξέρεις κάτι, έκανα το πρώτο βήμα, έκανα και το δεύτερο βήμα, έκανα και το τρίτο βήμα. Εντάξει, μέχρι πού θα φτάσω δηλαδή μέχρι να αρχίσεις να ανταποκρίνεσαι και να κάνουμε αυτό που θεωρείται φυσιολογικό, το οποίο είναι να βγούμε ένα πρώτο-δεύτερο ραντεβού. Οπότε, αφού λοιπόν έχεις κάνει τις κινήσεις σου, μετά θα χρειαστεί και η ίδια η γυναίκα να σου προτείνει να τα πείτε. Και ως επίλογο θα ήθελα να πω το εξής. Μπορεί ας πούμε να μιλήσετε την Τετάρτη και να συζητήσετε και να επικοινωνήσετε και να σου πει ξέρεις τι λες να τα πούμε την Πέμπτη. Και να της πεις εσύ, επειδή ενθουσιάστηκες που για πρώτη φορά σου προτείνει να τα πείτε, να της πεις ναι, ωραία, τέλεια, πάμε να τα πούμε την Πέμπτη. Και μετά να σου πει τέλεια, ωραία.
Μιλάμε αύριο, αν είναι να το κανονίσουμε. Εδώ είναι κάτι το οποίο θέλω να κρατήσεις. Αυτό δεν είναι ραντεβού. Είναι η πιθανότητα ενός ραντεβού. Ένα κανονισμένο ραντεβού έχει πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, κανονισμένη ώρα, μέρος και ημέρα. Αν λοιπόν σου πει εκείνη τη στιγμή ότι ξέρεις τι, αν είναι μιλάμε αύριο, ναι, μεν μπορεί να είναι απασχολημένη, να μην ξέρει το πρόγραμμά της ή να μην ξέρεις και εσύ το πρόγραμμά σου. Εντάξει, δεκτό, επικοινωνείτε την Πέμπτη όπως είπαμε. Αλλά στις περισσότερες περιπτώσεις θα χρειαστεί εσύ ο ίδιος να αναλάβεις πρωτοβουλία και να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα. Δηλαδή, αν για άλλη μια φορά που παρόλο που σου πρότεινε εκείνη, σου είπε ξέρεις τι, να τα πούμε αύριο και μετά σου λέει ότι δεν μπορώ να σου πω συγκεκριμένα, αν είναι μιλάμε αύριο, μπαίνουμε πάλι σε μια κατάσταση στην οποία τα πιο βασικά χαρακτηριστικά ενός ραντεβού είναι για άλλη μια φορά στον αέρα. Θα χρειαστεί να ξεκαθαρίσεις σε ποια ώρα, σε ποιο μέρος και συγκεκριμένα σε ποια ημέρα θα γίνει το ραντεβού σας, γιατί υπάρχει περίπτωση να μην κανονίσεις κάτι εσύ τη συγκεκριμένη ώρα που περιμένεις απάντηση από τη γυναίκα και τελευταία στιγμή να σου πει ξέρεις κάτι δεν μπορώ και να βρεθείς να κάθεσαι μόνος στο σπίτι με νεύρα και να μην έχεις κανονίσει κάτι ενώ θα μπορούσες να κανονίσεις. Οπότε, αν για άλλη μια φορά η γυναίκα σου αφήνει κάποια πράγματα στον αέρα, μπες στη διαδικασία και ξεκαθάρισέ το και πες να σου πω, αν για άλλη μια φορά δεν μπορείς ρε παιδί μου να τα πούμε αύριο ή δεν είναι κάτι συγκεκριμένο, πες το μου αν είναι να το κάνουμε άλλη μέρα, γιατί θέλω και εγώ να δω αν θα κανονίσω. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το ότι επικοινωνούμε συχνά, όμως αποφεύγει να βγούμε ραντεβού. Να είσαι καλά. And I'm intending to bring a revolution that brought you many problems before few solutions.